Καλησπέρα και αυτό το βράδυ. Βλέπουμε πολλούς από όσους μας έκαναν παρέα χθες. Καλώς ήρθατε και από μένα, την καλησπέρα μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε απόψε εδώ, τη δεύτερη βραδιά του Φεστιβάλ Φωτόπολης. Δεν έχω να πω πολλά, ελπίζω να σας άρεσε η ταινία. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι εμπνέεται πολύ, είναι πολύ προσωπική ταινία, εμπνέεται από πολύ προσωπικές στιγμές φορά τους γονείς μου. Και πιο πολύ εκπορεύεται από την ανάγκη μου να θέσω το θέμα, να ευαισθητοποιήσουμε λίγο την κοινή γνώμη γύρω από τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζει τους ανθρώπους της ηλικίας. Μια κοινωνία η οποία έχει θεοποιήσει, θα λέγαμε, οτιδήποτε καινούργιο και νέο, εις βάρος οποιοδήποτε σημαδιού μπορεί να φύγει η ζωή και τελικά η ζωή ίδια. Αυτά. Σας ευχαριστούμε. Thank you very much. Thank you for selecting our film to your wonderful festival. And thank you very much for giving us an opportunity to visit your beautiful city. Μας ευχαριστεί λοιπόν η Οξάνα για την πρόσκληση και φυσικά για την επιλογή της ταινίας σε αυτό το φεστιβάλ. Φυσικά της αρέσει και η πόλη μας, καλό αυτό. Κυρία... This film was written and directed by Miroslav Latek, and he should have been here, but unfortunately he couldn't leave the country because of the war. And our DOP, Sergei Mikhalchuk, he's in the army now, fighting at the front line. Unfortunately, he also, not involved into profession anymore. He's a soldier now. Okay, so, όπως προείπαμε, ο σκηνοθέτης της ταινίας δεν μπόρεσε να πάρει άδεια από την Ουκρανική κυβέρνηση να είναι μαζί μας. Οπότε μαθαίνουμε ότι η ταινία είναι βασισμένη σε πολύ προσωπική ιστορία του ίδιου του σκηνοθέτη και απεικονίζει κατά κάποιο τρόπο τη μητέρα και την αδερφή του. Καλησπέρα. Είμαι ο Καζία. Καλώς ήρθες. My name is Kazuya Isobe. I'm from Osaka, Japan. And I've been traveling and making documentary films all over the world. Όπως καταλάβατε, νομίζω οι περισσότεροι, είναι από την Οσάκα και ταξιδεύει πάρα πολύ για να κάνει ταινίες όπως αυτή που είδαμε. Thank you for screening my film. It's really a pleasure to meet you all. And I really love Agrinio, especially people. And I made friends in the local bars, and then they are also coming here today. Φυσικά. Λοιπόν, μας ευχαριστεί καταρχάς για την προβολή της ταινίας του. Χαίρεται που γνώρισε πολύ κόσμο και μεταξύ αυτών κάποιων locals, κάποιων ντόπιων, οι οποίοι έγιναν φίλοι και έχουμε την τιμή να είναι εδώ απόψε. Χρόνια πολλά, Σταύρο. Έτσι, μάθαμε ότι γιόρτασες κιόλας. And it's the first time for me to screen my film in this, open-air, beautiful cinema, and then it's really wonderful. Είναι πρώτη φορά που προβάλλεται μια ταινία του σε ένα ανοιχτό θέατρο όπως αυτό και είναι πολύ όμορφο. And my film is about my best friend in Kyrgyzstan. Η ταινία φυσικά είναι για έναν φίλο. Ο Ισλάμ που είδαμε είναι ένας δικός του φίλος από το Κυργιστάν. His name is Islam. Και το όνομα, όπως όλοι καταλάβουμε, είναι Ισλάμ. So he was born with cerebral palsy, and he has difficulty in daily activities like talking and walking. Γεννήθηκε με εγκεφαλική παράλυση και δυσκολεύεται σε απλές καθημερινές κινήσεις όπως το να περπατήσει ή να μιλήσει. And there's no rehabilitation center and education center for him to access in his village. Σαφώς και δεν υπάρχει κέντρο αποκατάστασης στο οποίο να έχει πρόσβαση στο χωριό του. So he basically needs to go to the capital of Kyrgyzstan to get the treatment. Οπότε, όπως καταλαβαίνουμε, χρειάζεται να μεταβεί στην πρωτεύουσα του Κυργιστάν για να μπορέσει να θεραπευθεί, να δεχτεί κάποια βοήθεια. So because his family lives in very remote areas, so it takes more than 6 hours by driving to the capital.
Η οικογένειά του ζει σε ένα αρκετά απομονωμένο χωριό, οπότε περίπου χρειάζεται 6 ώρες για να φτάσει στην πρωτεύουσα. So basically, like he goes to the rehabilitation like once or twice a year. Οπότε καταφέρνει να πάει στο κέντρο αποκατάστασης μόλις 1 με 2 φορές το χρόνο. Thank you so much. Μας ευχαριστεί λοιπόν για μια ακόμη φορά για την προβολή της ταινίας του, για το ότι συνάντησε όλους εμάς, όλους εσάς και τους συναδέλφους του, τους σκηνοθέτες. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ από τη μεριά μου που ήσασταν εδώ αυτές τις 2 μέρες και απολαύσαμε αυτές τις υπέροχες ταινίες. Είμαστε πολύ περήφανοι ως μέλη του Φωτόπολης για το πλήθος των συμμετοχών, το οποίο κάθε χρόνο αυξάνεται και ποσοτικά και ποιοτικά. Ελπίζω να απολαύσουμε και του χρόνου πολύ περισσότερες συμμετοχές και πολύ καλύτερες ταινίες. Να συγχαρώ όλους τους σκηνοθέτες για την εξαιρετική δουλειά τους. Ήταν τόσο όμορφες οι ταινίες που πραγματικά μας δυσκόλεψαν στην επιλογή. Σας ευχαριστώ πολύ. Το βραβείο φωτογραφίας δόθηκε στην ταινία Big Small War του σκηνοθέτη Miroslav Latic. Ο οποίος, όπως είπαμε νωρίτερα, δεν έλαβε άδεια για να έρθει στην Ελλάδα, όμως είναι η παραγωγός της ταινίας εδώ, η Οξάνα, η οποία έρχεται. Και το βραβείο καλύτερης ταινίας στην ταινία «Η Πολυθρόνα στο πεζοδρόμιο» της Μέρης Κολόνια. Συγχαρητήρια. Την απονομή θα κάνει ο πρόεδρος του φεστιβάλ, κ. Πάνος Κατσάς. Είναι ο μοντέρ της ταινίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ειλικρινά, είναι τρομερή η τιμή και δεν το λέω έτσι τυπικά, ανάμεσα σε τόσο εξαιρετικές ταινίες που είδαμε, που επιλέξατε. Νιώθουμε πολύ μεγάλη χαρά που η σημερινή προβολή ξεκίνησε και έκλεισε, και αυτό θα να το ακούσει και ο φίλος μας, με ταινίες που έχουν να κάνουν με φροντίδα. Για μένα αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Συγχαρητήρια σε όλους, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω όλη την ομάδα, είναι πολύ μεγάλη. Τον Δημήτρη, τον Βάτσιο που δουλεύει μας στο μοντάζ, τον φωτογράφο μας τον Κώστη τον Κίκα, τους ηθοποιούς και επίσης τον executive producer, τον Παντέλη τον Μητρόπουλο, που είναι εδώ μαζί μου απόψε και με στηρίζει σε όλο αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Δημήτρη, θέλω να πούμε λόγια. Ό,τι θες. Να πω, εγώ τελευταία φορά που ήρθα εδώ ήμουν ένα παιδάκι και βλέπαμε ταινίες και 20 χρόνια μετά γίνεται αυτό. Είναι μια εξαιρετική κίνηση πάντως. Και επιτέλους συμβαίνει. Αυτό. Και μακάρι, ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια σε όλους τους σκηνοθέτες, τους παραγωγούς, τους συνεργάτες των ταινιών που είδαμε χθες και σήμερα. Να ευχαριστήσω και για την πρόσκληση που μου έγινε από τον Διευθυντή του Φωτόπολης, κύριο Παναγιώτη Καλτσά. Και τι να πω, εύχομαι πάντα τα καλύτερα, να έχουμε δημιουργία, να προχωράμε μπροστά, παρά τις αντιξότητες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ.